Οι παραπάνω αριθμοί χαρακτηρίζονται από τη συνέχεια και τη διαδοχή μέσα στο χρόνο μιας αδιάσπαστης ακολουθίας αυτής των πρώτων αριθμών. Η καταγραφή τους συνδέεται νοηματικά και αισθητικά με τους χώρους πάνω στους οποίους εγγράφονται και αφήνουν το ίχνος τους. Έτσι, μετά το ξεκίνημα στην Άνδρο για το επιτόπου 13, η ακολουθία των αριθμών σαν μία γραμμή συνεχίστηκε στη Γαλλία και στην Ελβετία για να επιστρέψει για δεύτερη συνεχή χρονιά στην Άνδρο και να την ενώσει τουλάχιστον νοηματικά με τους τόπους αυτούς. Στην ιδέα αυτή οι αριθμοί έχουν χάσει την αριθμητική τους αξία, μετατρέπονται σε σύμβολο, σε αποτύπωμα, το οποίο διεισδύει στο τοπίο για να εξαφανιστεί με το χρόνο. Η καταγραφή γίνεται με ασβέστη σε όψεις τακτισμάτων, στο έδαφος ή σε κορμούς δέντρων και το έργο παραμένει ανοιχτό για να συνεχιστεί σε διαφορετικό τόπο, σε διαφορετικό χρόνο, μέσα όμως στα πλαίσια πάντα της ίδιας ακολουθίας. Μετά τον ασβέστη, για το έργο αυτό επέλεξα ένα σύγχρονο υλικό διάσπαρτο στο περιβάλλον, το πλαστικό. Η αυθονία και το χρώμα του υλικού με οδήγησαν στην ιδέα της συγκεκριμένης αναπαράστασης. Η δημιουργία του έργου εντάσσεται στη νοηματική γραμμή του επιτόπου 14 για επαναχρησιμοποίηση υλικών. Σε αυτή την περίπτωση το υλικό δεν θα επιστρέψει στη φύση ή δεν θα έχει άλλη χρήση, αλλά απλώς στον κάδο ανακύκλωσης. Ο εγκαταλελειμμένος περιστερώνας μετατρέπεται σε στάση που εγκαταλείπεται και αυτή με τη σειρά της για να μετατραπεί στα πλαίσια του επιτόπου 14 σε σημείο ανάγνωσης. Τυχοκολλήθηκαν 5 ποίηματα, τα οποία δημιουργήθηκαν από φράσεις που έδωσαν τα παιδιά του 10θέσιου Δημοτικού Σχολείου Άνδρου. Τις φράσεις αυτές τις διάλεξαν από το αγαπημένο του βιβλίο και στη συνέχεια τις δούλεψα για να δημιουργήσω τα ποίηματα αυτά. Στη δουλειά μου δεν είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ φυσικά υλικά, αλλά συγκεκριμένα με τις φρεσκοβελώνες δουλεύω τα τελευταία 7-8 χρόνια, από το 2008. Εδώ στην Άνδρο είναι η πρώτη φορά που δουλεύω με αυτό το υλικό σε εξωτερικό χώρο και ειλικρινά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Και στην προκειμένη περίπτωση έχω έναν διάλογο με ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο
αρχιτεκτονικό στοιχείο που βρίσκουμε πάρα πολύ συχνά στις Κυκλάδες. Θα ήθελα να πω λίγα πράγματα για την εμπειρία μου εδώ σε σχέση με το συγκεκριμένο project. Ειλικρινά είχα μια πάρα πολύ ωραία συνεργασία με όλους τους καλλιτέχνες και με τους Έλληνες και με τους Γάλλους. Ήταν πραγματικά ενδιαφέρον το γεγονός ότι δεν γνωριζόμασταν καθόλου και εδώ ο διάλογος και όλη αυτή η δήμωση που έγινε όλες αυτές τις μέρες μεταξύ μας ήταν πραγματικά ενδιαφέρον και σημαντικός, πολύ ενδιαφέρον και πολύ σημαντικός διάλογος. Δηλαδή μπορέσαμε να εξελίξουμε καλύτερα όλες τις δουλειές μας και αυτό δεν νομίζω ότι γίνεται συχνά σε τέτοιου είδους ομαδικά project. Donc moi, pour cette session 2014 d'Epitopu, j'ai réalisé 3 sculptures installations, dont celle-ci, No More Screws Baby. L'idée première était de travailler sur un monument, de réaliser une installation qui vienne se greffer dessus. J'ai donc trouvé un pont à Livadia, Andros Livadia, qui est un pont typique d'ici, qui a été détruit pendant une crue en 1936. Un arbre est venu s'échouer dessus. Je voulais réaliser une structure sur ce pont, une structure un peu antidatée. Ce que j'avais envie, c'est que quand on voit cette structure, on se pose la question de quand elle a été construite et pourquoi elle a été construite. J'ai fait en sorte qu'on puisse se poser la question de est-ce qu'elle est là pour une restauration, pour un aménagement, pour une extension du pont. Cette structure, comme sur les autres d'ailleurs, je suis venu apposer des éléments du quotidien. Ici donc c'est des canettes de bière avec du scotch. Pour les autres pièces, il y a Max qui est une sorte d'éclaté de charpente, qui est une pièce qui est échouée comme ça dans le lit de la rivière, juste après le pont. Et sur Max, il y a j'ai posé une serviette de plage, comme si le vent l'avait emportée, qu'elle était venue elle aussi s'échouer sur la sculpture. Et pour finir, la troisième pièce, Season Sucks, un assemblage de marbre, donc matière noble, avec un smiley qui est une figure générationnelle contemporaine qui aussi est jeté, qui pareil comme les autres pièces vient s'échouer d'une certaine façon dans un tas de déchets qui fait déjà partie du paysage d'Andros et du coup qui a aussi cet aspect assez énigmatique et qui vient parler aussi bien de la sculpture que de tout ce qui environne le paysage d'Andros.
Έχω χρησιμοποιήσει και στο παρελθόν την κάτοψη συμβολικά αναφερόμενο στον προσωπικό χώρο δράσης ή καταφυγής του καθένα. Και σε αυτή την έκθεση επέλεξα να τοποθετήσω αυτή την κάτοψη στο βυθό του ποταμού, ο οποίος είναι ξερός το καλοκαίρι και γίνεται χήμαρος το χειμώνα, γιατί ακριβώς το χειμώνα θα καταστραφεί αυτή η κάτοψη. Με ενδιαφέρει αυτό το στοιχείο της εξαφάνισης που θα φέρει αυτός ο χήμαρος. Ένα φυσικό φαινόμενο δηλαδή, σε ένα κατασκεύασμα ανθρώπου. Αυτή η εγκατάσταση είναι φτιαγμένη από τις πέτρες του ποταμού. Επέλεξα τις πιο μεγάλες, αυτές που μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει για να φτιάξει τα θεμέλια του σπιτιού. Και το χειμώνα που θα έρθει ο χήμαρος θα τις ξανασκορπίσει στο ποτάμι σε διαφορετικές θέσεις και το σχέδιο θα εξαφανιστεί. Suite à l'invitation d'Eva pour travailler à Livadia, dans l'espace, dans la nature, comme je suis sculpteur, j'étais à la recherche d'un stock. Et on a pensé, suite à l'abandon de l'école, à récupérer le mobilier. Le stock choisi pour Epitopou 2014, c'est donc 16 tables d'écoliers et 16 chaises qui servent de structure, qui ont été rassemblées pour donner la sculpture Pista. Pista, c'est une sculpture, mais comme son nom l'indique, c'est aussi une piste. Une piste de danse, donc on peut se l'approprier, monter dessus, et pourquoi pas danser. Ça, c'est ce qui viendra lors de l'inauguration, où on organise un événement et on invite les gens à venir avec la musique, la lumière, danser sur la sculpture.